Επιμέλεια παρουσίαση Μαρία Τομαρά. Μουσική σήματος Σταμάτης Κραουνάκης. Εδώ είμαστε μεσημέρι και κάτι στις γνωστές συχνότητες των FM 107,2 και 104,4. Εδώ λοιπόν με μια παρέα σήμερα που είναι διεθνής, αυτό θα πω. Είναι international η παρέα σήμερα. Έχω Αμερική, έχω Αγγλία, έχω Ελλάδα, δηλαδή έχω Μάνη, πιο συγκεκριμένα. Αλλά όλα αυτά σε πολύ λίγο, αφού σας υπενθυμίσω ότι σήμερα κάνει λίγο πιο ψύχρα, γιατί οι νοτιάδες με τους βορειάδες εναλλάσσονται, κυριαρχούν οι βορειάδες και το απογευματοβραδάκι θα έχουμε βροχή. Όχι πολύ βροχή, αλλά βροχή ειδικά κατά τόπους θα είναι λίγο πιο έντονη. Και από αύριο ξεκινάει μια πτώση της θερμοκρασίας που βέβαια έχουμε ξαναπεί εμείς εδώ όταν λέμε πτώση μιλάμε για 10-11 βαθμούς Κελσίου. Που αυτό δεν είναι κρύο, το έχουμε ξαναπεί. Λοιπόν, είναι κρύο για την περιοχή. Αναλογικά εντάξει. Σήμερα ας πούμε έχει 15. Γι' αυτό και η μικρότερη, η χαμηλή θερμοκρασία της ημέρας είναι 9 θα είναι από εδώ και πέρα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν μιλάμε για καιρικές συνθήκες ακραίες. Άλλωστε, τι λέει η παροιμία? Η παροιμία λέει πως ο Φλεβάρης κι αν φλεβήσει, καλοκαίρι θα μυρίσει. Λοιπόν, και σήμερα γιορτάζει η Αγάθη ή η Αγαθή και ο Αγάθος, υπάρχει και το αρσενικό του ονόματος, και είναι μια μέρα από τις παγκόσμιες μέρες που δεν τις έχουμε και πάρα πολύ επισημάνει. Λοιπόν, είναι η Παγκόσμια ημέρα μεγαλόφωνης ανάγνωσης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι διαβάζουμε σήμερα, η τάση είναι να διαβάζουμε δυνατά, μεγαλόφωνα, και αυτό γίνεται σε παγκόσμια κλίμακα κάθε πρώτη Τετάρτη του Φεβρουαρίου, κάθε χρόνο την ίδια. Ξεκίνησε από τις ΗΠΑ το 2010 αυτή η πρωτοβουλία, επεκτάθηκε συντομότατα σε όλο τον κόσμο και έχει τον εξής στόχο: να καταπολεμήσει τον αναλφαβητισμό και να μεταδώσει τη γνώση και την ικανότητα για άσκηση όλων των δραστηριοτήτων για τις οποίες η γραφή, η ανάγνωση και η αρρύθμιση είναι απαραίτητες. Τώρα, αυτό που τονίζεται ως σημαντικότερο είναι πως έχει μεγάλη σημασία να διαβάζει κάποιος μεγαλόφωνα και να μοιράζεται ιστορίες με τους άλλους ανθρώπους. Εδώ λοιπόν έρχεται η σημερινή ημέρα εντελώς συμπτωματικά, αλήθεια, γιατί όταν σχεδιάζαμε τη σημερινή εκπομπή δεν είχα υπόψη μου καν για τη συγκεκριμένη ημέρα, αλλά είναι πολύ ωραία συγκυρία, γιατί και εμείς σήμερα θα μοιραστούμε ιστορίες ενός ανθρώπου που είναι δεύτερη πατρίδα του η Μάνη, παρακαλώ, η Στούπα, και έχει μία απολύτως ενδιαφέρουσα ζωή. Τον λένε Ντέρμοντ Νότον. Καλώς ήρθες, Ντέρμοντ. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, μαζί του είναι η σύζυγός του,
ο Ντέρμοντ είναι από την Αμερική προερχόμενος. Η σύζυγός του, η Πάμελα Γκάραλικ, από την Αγγλία. Καλώς ήρθες, Πάμ. Καλώς σας βρήκα. Ωραία, όπως καταλαβαίνετε, όπως ακούτε μάλλον, μιλάνε ελληνικά. Και την παρέα συμπληρώνει η μανιάτισσα Μαρία Θεοδωρακαία. Καλώς ήρθες, Μαρία μου. Καλή σου μέρα, Μαρία μου. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, εγώ πήρα αφορμή γιατί η αιτία πάντα υπάρχει. Δηλαδή πάντα υπάρχει η αιτία και μ' αρέσει κιόλας να βρίσκουμε και να ανακαλύπτουμε ανθρώπους που έχουν διανύσει μία διαδρομή ζωής και έχουν αποφασίσει πολύ συνειδητά ποιος είναι ο τόπος που θέλουν να ζήσουν, που θέλουν να δημιουργήσουν. Μια τέτοια περίπτωση είναι ο Ντέρμοντ και η Πάμελα, και εσείς ως σωματείο Ναρτούρα για την φύση και την τέχνη έχετε θεσπίσει έναν τίτλο, το πρόσωπο Ναρτούρα. Κάθε χρόνο λοιπόν απονέμεται από εσάς ένας τίτλος ως πρόσωπο Ναρτούρα, που είναι το πρόσωπο της χρονιάς, για πολύ χαρακτηριστικά συγκεκριμένα που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Φέτος επιλέξατε, κατά τη διάρκεια της πρόσφατης γενικής σας συνέλευσης, να απονείμετε αυτόν τον τίτλο, το πρόσωπο Ναρτούρα 2025, στον Ντέρμοντ. Λοιπόν, για πες μας, να ξεκινήσουμε από σένα καταρχάς. Πώς αποφασίσατε, γιατί είναι ο άνθρωπος που τον γνωρίζετε, μένει δίπλα σας πολλά χρόνια, θα πούμε μετά την ιστορία. Πώς αποφασίσατε λοιπόν τον Ντέρμοντ να τον κάνετε πρόσωπο Ναρτούρα, πρόσωπο της χρονιάς? Ναι. Λοιπόν, όπως ήδη είπες, το Σωματείο για την Τέχνη και Φύση Ναρτούρα έχει θεσπίσει τον τίτλο πρόσωπο Ναρτούρα, που απονέμεται κάθε χρόνο, μία φορά το χρόνο, σε ένα πρόσωπο. Μία προσωπικότητα που εμείς θεωρούμε ότι πληρεί τις προϋποθέσεις για τον τίτλο αυτό. Για να λάβει κάποιος αυτόν τον τίτλο, θα πρέπει να ταυτίζεται απόλυτα, σαν φιλοσοφία και σαν στάση ζωής, με τη δική μας φιλοσοφία για την τέχνη, τη φύση και τον άνθρωπο. Να είναι δηλαδή άνθρωπος της φύσης, της τέχνης, και να έχει αποδείξει έμπρακτα, με σεβασμό και ανιδιοτέλεια, μέσα από τη δική του προσωπική διαδρομή, όλα αυτά. Και να έχει βέβαια και κοινωνική ευαισθησία σε διάφορους τομείς της καθημερινότητας. Το πρόσωπο Ναρτούρα δεν είναι απαραίτητο να είναι μέλος του σωματείου μας. Η επιλογή γίνεται από το Διοικητικό Συμβούλιο με βάση τα όσα ανέφερα πριν. Μπορεί να έχει εντοπίσει δηλαδή κάποιος έναν άνθρωπο που πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις και να σας το εισηγηθεί κιόλας, να σας πει, ξέρετε παιδιά, εκεί στον Ναρτούρα, αφού έχετε αυτό θεσπίσει, πάρτε υπόψη σας ότι σε ένα χωριό, ξέρω εγώ, πρέπει να είναι μανιάτικο χωριό. Όχι απαραίτητα. Όχι απαραίτητα. Σε ένα χωριό, ας πούμε, υπάρχει ένας τύπος που κάνει αυτό και αυτό και αυτό. Ωραία. Ναι. Εφόσον πληρεί τις προϋποθέσεις που ανέφερα, βεβαίως, και διαπιστώσουμε ότι όντως υπάρχει λόγος να τον κάνουμε πρόσωπο Ναρτούρα, και βεβαίως. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, με βάση όλα αυτά που σας είπα πριν, αποφασίσαμε ότι φέτος, και για τους λόγους που θα ακούσετε παρακάτω στην κουβέντα μας, τέτοιο πρόσωπο που πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις είναι ο Ντέρμοντ Νότον. Μάλιστα. Ο οποίος ζει στην περιοχή μας από το 1960 κάτι. 1969. Και είναι από τους πρώτους ανθρώπους, αλλοδαπούς, τουρίστες ας πούμε, που αρχίζουν και επισκέπτονται τα μέρη μας.
Και που μένουν. Και που ο Ντέρμοντ μένει ακόμα εκεί. Έτσι. Ακριβώς. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι που ήρθαν τότε δεν έμειναν, αλλά ο Ντέρμοντ ακόμα μένει εκεί και δηλώνει ντόπιος. Έτσι. Μανιάτης. Και εμείς τον αισθανόμαστε ένα κομμάτι από τον εαυτό μας. Εγώ προσωπικά με τον Ντέρμοντ έχω ένα ιδιαίτερο δέσιμο, γιατί μου θυμίζει τα χρόνια της αθωότητάς μου. Ήμουνα 12 χρονών τότε. Το 69 που ήρθε. Το 69 που ήρθε ο Ντέρμοντ. Θυμάμαι όλα από εκείνη την εποχή, γιατί μου έκαναν εντύπωση σαν μικρό παιδί. Ήταν άνθρωποι ξένοι. Δεν ήταν άνθρωποι της καθημερινότητας που τους βλέπαμε ντόπιοι, ας πούμε. Ήταν κάτι διαφορετικό. Μας άρεσε. Ήτανε ξένοι, περίμενε τώρα, θα βάλω λίγο πιο στοιχεία, πιο συγκεκριμένα για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Ήτανε ξένοι, ένα ζευγάρι νέα παιδιά που δεν μιλούσαν ελληνικά, σωστά. Έτσι. Γυρνούσαν με περιβολή, όπως ήταν στη μόδα στην Αμερική και στην υπόλοιπη Ευρώπη, ήταν hippies. Ναι, λοιπόν, δεν θυμάμαι τον Ντέρμοντ με χαϊμαλιά βέβαια. Όχι χαϊμαλιά, αλλά είχε μακριά μαλλιά. Ναι, είχε μακριά μαλλιά, είχε τα ρούχα ανάλογα και γυρνούσαν με ένα τροχόσπιτο. Έτσι. Δηλαδή, αυτό και από μόνο μεγάλη. Τεράστια. Ναι, τεράστια καινοτομία. Ναι. Σήμερα το έχουμε συνηθίσει, τα τελευταία χρόνια το έχουμε συνηθίσει. Γι' αυτό τονίζω ότι για το 1969, Χούντα στην Ελλάδα, παρακαλώ, έτσι, δεν ήταν συνηθισμένο. Τα άσκιαζε φοβέρα και τα πλάκωνε σκλαβιά. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, Ντέρμοντ, θέλω, σε παρακαλώ, να μου πεις πώς θυμάσαι την πρώτη φορά που οδήγησες από την Αθήνα στην Καλαμάτα και μετά ο δρόμος, που δεν ήταν και τόσο καλός, σας έβγαλε στη Στούπα, στην Καρδαμήλη και στη Στούπα. Τι σκεφτόσουνα, θέλω να μου πεις, στη διαδρομή. Ήσουνα εσύ με την τότε σύζυγό σου, τη Βιρτζίνια. Ναι, Βιρτζίνια, ναι. Νέα παιδιά και οι δύο. Ναι, ήρθαμε από Αθήνα τότε και οδηγήσαμε μέχρι Καλαμάτα. Από Καλαμάτα πιο κάτω μέχρι το Καρδαμήλι και το δρόμο ήταν άσφαλτο, μετά το Καρδαμήλι ήταν το χωμόδρομο. Ναι, και μου αρέσει τόσο τόπος που είναι τόπος φυσική και μου αρέσει και πήγα μέσα στη Στούπα και οδήγησα μέχρι Καλόγρια. Ναι, Καλόγρια. Και όταν είδα Καλόγρια σκέφτηκα δεν υπάρχει καλύτερο μέρος. Εδώ θα μείνουμε. Ναι. Εδώ θα μείνουμε. Σίγουρα. Πριν είχα σκεφτεί μήπως να πάω στην Ινδία. Ναι? Και αυτό δεν σκέφτηκα περισσότερο όταν είδα Καλόγρια. Σκέφτηκα θέλω να μένω εδώ, αυτός ο τόπος. Είναι μαγική τόπος. Είναι μαγική ακόμα. Πόσο μάλλον το 1969, λοιπόν, που ήταν παρθένα φύση, έτσι, εκεί.